Ανάμεσα στα αρώματα των μπαχαρικών και τη ζωντάνια της ιστορικής αγοράς της Κωνσταντινούπολης, δύο ελληνικά καφέ προσφέρουν στους επισκέπτες τον αγαπημένο τους φρέντο και ελληνικό καφέ. Πίσω από την πρωτοβουλία βρίσκεται ο επιχειρηματίας Αποστόλης Χατουτζίδης, που έχει δημιουργήσει μικρές γωνιές ελληνικής φιλοξενίας, διατηρώντας παράλληλα τον αυθεντικό πολίτικο χαρακτήρα της πόλης. Στην Κωνσταντινούπολη, όποιος κι αν θα πάει, όσα δουν τα μάτια του, δεν τα λησμονά. Στην αρχαιότερη αγορά της Μέσης Ανατολής, σε απόσταση αναπνοής από την παλιά πόλη της Κωνσταντινούπολης, ένα καφέ δίνει ελληνικό χρώμα σε ένα χώρο όπου κυριαρχούν οι μυρωδιές της Ανατολής. Πέραν πριγκιπόνισο, οι Έλληνες επισκέπτες που έρχονται, όταν μαθαίνουν ότι υπάρχει φρέντο εσπρέσο και κατάστημα, οι άνθρωποι δηλαδή δεν έχουν λόγια να εκφραστούν. Τη βλέπεις τη χαρά στα μάτια τους, μιλάει από μόνο. Ο Αποστόλης Χατουτζίδης, Έλληνας επιχειρηματίας από την Κομοτηνή, ήρθε στην Κωνσταντινούπολη πριν 13 χρόνια. Κατάφερε κάτι το οποίο τότε έμοιαζε κατόρθωτο: να βάλει στην κουλτούρα των Τούρκων τον ελληνικό φρέντο. Οι Τούρκοι που έρχονται στην Ελλάδα ως τουρίστες θα δοκιμάσουν φρέντο εσπρέσο, φρέντο καπουτσίνο. Σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους δεν αρέσει. Σε αυτούς που αρέσει όμως, το ψάχνουν στην πόλη. Και μόλις το βρουν εδώ, για αυτούς είναι χαρά Θεού. Το καφέ με την επωνυμία Βασίλ Μπέι προσπαθεί πέρα από τα ελληνικά ροφήματα να κρατήσει τον πολιτικό χαρακτήρα. Με μπακλαβάδες, λουκούμια, γλυκά και αρώματα να έχουν ξεχωριστή θέση στο ελληνικό στέκι. Βρισκόμαστε στην αρχαιότερη αγορά της Μέσης Ανατολής, στο Καπαλί Τσαρσί ή αλλιώς κλειστή αγορά. Ανάμεσα σε 4.000 καταστήματα μπορεί να βρει κάποιος και ένα ελληνικό καφέ, το Βασίλ Μπέι. Εδώ οι Έλληνες και επισκέπτες από όλο τον κόσμο μπορούν να γευτούν φρέντο εσπρέσο και φρέντο καπουτσίνο. Ροφήματα που υπό άλλες συνθήκες θα τα έβρισκαν μόνο στην Ελλάδα. Οι Έλληνες επισκέπτες βλέπουν ως όαση το καφέ του Αποστόλη, καθώς ο φρέντος στην Κωνσταντινούπολη είναι δισεύρετος. Περισσότεροι Έλληνες που έρχονται εδώ πέρα σαφώς ζητάνε ελληνικό-τουρκικό καφέ, αλλά ιδιαιτέρως η νέα γενιά ζητάει φρέντο εσπρέσο. Οι λίγο μεγαλύτεροι ζητάνε φραπέ, θέλουν πάρα πολύ το φραπέ ιδιαιτέρως αυτοί και έτσι αυτό το βρίσκουμε εδώ στην αγορά. Η δραστηριότητα όμως Αποστόλη δεν σταματά εκεί, καθώς ένα αντίστοιχο καφέ περιμένει τους Έλληνες επισκέπτες και όχι μόνο στον προαύλιο χώρο της ιστορικής εκκλησίας της Παναγίας των Βλαχερνών, στον Κεράτιο κόλπο. Όποιος μπαίνει μέσα παθαίνει λίγο δέος, θα λέγα. Και με το που ανακαλύπτει ότι μπορεί να πιει και φρέντο εσπρέσο, φρέντο καπουτσίνο, δεν περιγράφει τη χαρά του. Εδώ στον προαύλιο χώρο της ιστορικής εκκλησίας της Παναγίας των Βλαχερνών, όπου πριν χιλιάδες χρόνια έψαναν για πρώτη φορά τον ακάθιστο ύπνο, βρίσκεται άλλο ένα ελληνικό καφέ. Οι επισκέπτες, εκτός από καφέ, έχουν την ευκαιρία να γευτούν λουκούμια, μπαχαρικά, αλλά και μεγάλη ποικιλία από τσάι. Συνεργάτης του Αποστόλη και ο Τζαγιαβέ, τον οποίο πλέον αποκαλούν Γιώργο. Τα λουκούμια είναι διαφορετικά. Το καλύτερο που λέμε στο τζουκλοκούμ. Τα δύο ελληνικά καφέ σε κλειστή αγορά και Παναγία των Βλαχερνών προσφέρουν στους επισκέπτες τον αγαπημένο τους καφέ. Ωστόσο, δεν απαρνούνται και τον πολιτικό χαρακτήρα. Αναμίσεις όμορφες